το φτερό, Καλησπέρα. Τι καλησπέρα, Φατσιά, πρωί είναι. Πώς περνάει η ώρα. Εσύ που πας βραδιάτικα? Δεν θα συνοννοηθούμε. Πιωμένος είσαι. Μπα όχι μωρέ, 1-2 ήπια. Ποτηριά. Όχι, μπουκάλια. Ωραία βραδιά κάνει, Εσύ είσαι χειρότερος από τον άντρα μου. Δεν κοιμήθηκε σπίτι σου τώρα, γυρνάς? Παδιά, μη ρωτάς πολλά, γιατί η γάτα σκοτώνει την περιέργεια. Να μην είσαι αξιοπερίεργη. Σας το έχω πει 1000 φορές ότι ενδιαφέρομαι για τους συγχωριανούς μου σαν να είναι η οικογένειά μου και δεν θέλω να έχουμε μυστικά στο κολοκοτρονίτσι. Πού ήσουνα? Στο μπαρ? Οχου, εγώ σε ρωτάω που ήσουνα και που πας. Εγώ δεν έχω πρόβλημα να απαντήσω, δεν κάνω εγώ βρωμοδουλειές. Φιλοξενώ στο σπίτι μου ένα δύσμυρο ορφανό κοριτσάκι και πάω τώρα στη Σόμενα να μου δώσει φρεσκογάλα από την κατσίκα της. Καληνύχτα. Καλέ, που πας? Άφησες στη μέση του δρόμου το αυτοκίνητο, Φατσέα! Το σπίτι σου είναι μακριά, Φατσέα! Να μου χάθεις ρε μάλι.